One dance, παρακαλώ. Μανέλαος, μην το κλείσεις. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Τηλεφωνώ από διατηρώ ένα κατάστημα λιανική στην περιοχή. Και ο λόγος που καλώ είναι διότι έχω δει τα ρούχα σας. Μπορώ να πω ότι μου αρέσουν πάρα πολύ και θα ήθελα να συζητήσουμε το ενδεχόμενο κάποιης συνεργασίας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ για το ενδιαφέρον σας και σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Έχουμε όμως στην περιοχή σας συνεργάτη και δεν υπάρχει δυνατότητα συνεργασίας τουλάχιστον προς το παρόν. Λυπάμαι, δεν το γνώριζα. Αν επιτρέπετε, με ποιο κατάστημα συνεργάζεστε? Με τον Το γνωρίζω, ναι. Εντάξει, θα μπορούσατε όμως να γνωρίζετε ότι το κατάστημά μου είναι λίγο πιο κάτω, σε ξεχωριστή αγορά από το. Δεν νομίζω ότι επηρεάζει τώρα το συνεργάτη σας και τόσο. Λυπούμαστε, αλλά έχουμε ως πολιτική να συνεργαζόμαστε μόνο με ένα κατάστημα σε κάθε πόλη ή σε κάθε περιοχή, ώστε να βοηθάμε τον κάθε συνεργάτη μας να αποκτά τη δική του ταυτότητα. Κατανοητό. Εντάξει, τώρα αν αλλάξει κάτι στο μέλλον, θα ήθελα να με ενημερώσετε. Εννοείται. Θα βρισκόμαστε στην επικοινωνία. Βεβαίως, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, γεια σας. Γεια σας. Η φιλοσοφία μας δεν είναι να έχουμε σε κάθε πόλη 2 και 3 συνεργάτες. Έτσι κι αλλιώς δεν ταιριάζουμε παντού. Επιλέγουμε να έχουμε σταθερές και αποκλειστικές συνεργασίες σε κάθε περιοχή, ώστε να είμαστε ευχαριστημένοι και εμείς και οι συνεργάτες μας. Εάν έχεις κατάστημα λιανικής σε περιοχή που δεν έχουμε ήδη συνεργάτη και θέλεις να συνεργαστούμε, στείλε μας ένα μήνυμα.